Γεια σας παιδιά, είμαι η Εμμανουέλα και θέλω να σας δείξω ένα βίντεο για το Stardol. Πάμε πρώτα όμως στη σελίδα μου. Ωραία, αυτή εδώ που βλέπετε είναι η Star Famous Demi και έχει όρεξη για ένα παρτάκι. Για πάμε σε κάνα παρτάκι. Ωραία. Πάμε στο πάρτι αυτινής. Τώρα είπα μια τυχαία. Να με. Και βλέπετε πολλά παιδιά. Και ρωτάνε. Και μπορείς να μιλήσεις από το chat. Και απαντάει ο άλλος. Κάποιος οργάνωσε αγώνα. Wow. Αλλά η κούκλα μου στο Stardol δεν γουστάρει καθόλου. Άρα λέει να πάει για ψώνια. Ωραία, πάμε. Ή μάλλον γουστάρει να σας δείξει στο σαλόνι ομορφιάς τα μαλλιά που έχει φτιάξει. Πάμε εδώ. Λέει να βάλουμε κανένα extension και να βάλει και τη φράτζα της. Αλλά βέβαια όταν θα πατήσει την αποθήκευση θα πρέπει να πάει εδώ και να βάλει και το χρώμα των μαλλιών της. Αλλά επειδή εμένα δεν μ' αρέσει πολύ αυτό το μαλλί, ήταν για μια επιστολή και το έκανα. Αποστολή. Το βάζουμε έτσι. Ωραία. Πάμε τώρα για ψώνια. Αχα. Μόδα. Θέλετε να πάρετε τίποτα απλό? Πηγαίνετε στο νούμερο 3. Μόνο σε αυτό το μαγαζί που πατάω εγώ. Είναι το πιο φθηνό σε όλο τον κόσμο. Γεια σας παιδιά, ξέχασα να σας πω ότι στο προφίλ μου είμαι 10 level. Είναι η τρίτη μέρα που παίζω και δεν είναι εξαιρετικό βέβαια, αλλά έτσι όπως το παίζω ελπίζω να γίνει εξαιρετικό. Πάμε στη σελίδα μου. Και πάμε εκεί που λέει σχεδίασε και πούλησε. Πάμε να φτιάξουμε κανένα ρουχαλάκι. Λέω να φτιάξω ένα ωραίο σορτσάκι με το σχέδιο που θα διαλέξω εγώ. Για να δούμε. Πάμε αυτό. Παίρνουμε και άλλες αστραπές και το γεμίζουμε με χρώματα. Αλλά βέβαια όποιο θέλουμε. Για να το γεμίσουμε να βγει λίγο πιο γεμάτο. Ωραία. Έτσι θα έχει πιο ωραίο σχήμα και το σορτσάκι και όλα. Ράψε. Και το σορτσάκι μας είναι αυτό. Αν θέλουμε το αγοράζουμε, αλλά να μαζέψουμε λίγα παραπάνω λεφτά και το παίρνουμε. Βέβαια, αν δεν θέλεις να φτιάξεις κανένα φόρεμα, μπορείς εσύ να πας να χωράσεις. Αλλά βέβαια, για να μην σου τελειώσουν εύκολα τα λεφτά, πάρε εσύ κάτι φθηνό. Όπως πήγαινε με ένα τυχαίο μαγαζί και έχει πολύ ακριβό πράγμα.
Τέλος πάντων. Αν βρεις εσύ τίποτα φθηνό, πάρε. Και να σου φτάνουν τα λεφτά. Μπορείς να πάρεις δηλαδή ή αυτό το παντελόνι, αυτή την μπλούζα και αυτά τα παπούτσια. Πηγαίνουν πολύ. Είναι ένα εξαιρετικός. Αλλά βέβαια ο καθένας έχει τα γούστα. Σκοπός όμως αυτού του παιχνιδιού είναι να πάρεις την κούκλα που θέλεις, να γράψεις το όνομα που θα την βάλεις, τον κωδικό, το έτος, ο μήνος, η μέρα, να συμφωνείς με τους όρους και να παίξεις. Για να κάνουμε ένα ψεύτικο όνομα. Να βάλουμε μια κούκλα, να βάλουμε ένα όνομα σαν αυτό, ένα κωδικό σαν αυτόν και να συμπληρώσεις τα κενά. Παίζεις, βάζεις το κανονικό σου όνομα εδώ. Όχι. Και βέβαια και μετά σε βγάζει να φτιάξεις τη δικιά σου κούκλα με όποιο πρόσωπο θέλεις. Π.χ. θέλεις να βάλεις ένα σαν αυτό, βάζεις ένα σαν αυτό. Τα μάτια αυτά, χαμόγελο. Και όπως θες να την κάνεις χοντρή, λεπτή, μαύρη, άσπρη, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Και μετά πατάς συνεχίζει. Και έχει το όνομά της. Παίρνεις τα λεφτά, σε βάζουν να κάνεις επιστολές, αποστολές και αυτά. Αυτό ήταν όμως το πρώτο μας βιντεάκι και στο δεύτερο βιντεάκι θα κάνουμε πολλά περισσότερα πράγματα. Πάω στο προφίλ μου να συνεχίσω τα level μου και σας χαιρετώ. Γεια σας! Κάθε ελπίδα που είχα να ερωτευτώ. Δώσ' μου το χέρι σου και νιώσε το χτύπο του σε θέλω, σ' αγαπώ.